Λοιπόν, είμαστε Θεσσαλονίκη και θα σας πάρω μαζί μου για vlog, οπότε πάμε. Ωραία, τώρα πάμε Αριστοτέλους. Πες ένα γεια στο vlog μου. Γεια. Και εσύ. Γεια. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε έρθει για φαγητό και πήραμε Lego, επειδή έχει τρέλα το παιδί με το Lego. Για να δούμε τι σου πήραμε. Βάλτε μέσα αυτό. Α, όχι, φέρτε μια σακούλα. Κοίτα πως ξετυλίγει. Έχω κάνει Lego στο τσέλι. Αυτό είναι το δικό μου. Κάτσε να ανοίξω μια όλα να τα στήσουμε. Του τέτοιου ρε, του Paul Walker, το αμάξι. Έλα κι εσύ. Thank you. Τίποτα. Θα έχει πάρει φωτιά και το μαλλί μου επίσης. Ορίστε, εδώ πέρα. Πες ότι είναι και το καλύτερο μαγαζί. Το καλύτερο μαγαζί στη Θεσσαλονίκη. Και μόνο που βλέπεις αυτό το ψωμί, ξέρεις ότι το μαγαζί γαμάει. Δες εδώ θέα. Εδώ στα χαλαρά. Στα χαλαρά. Στα χαλαρά. Στα χαλαρά ρε, okay, μου στα χαλαρά προσπαθώ να βάλω λίγα μακαρόνια. Νοοτροπία, bro. Νοοτροπία, bro, read the book, you know. Δεν έχω τραβήξει vlog γιατί έχουν σπάσει τα νεύρα μου, δεν πειράζει όμως. Είναι τα crash out μου της εβδομάδας και πάμε για bowling. Εδώ πέρα με το G, σαν τους G. Σαν το G, yeah, yes sir. Νιώθεις που έχεις να με δεις μία μέρα και κάτι ώρες, βασικά κάτι ώρες. Θα ανέβει αυτό. Ναι. Την ησυχία μου βρήκα. Το νιώθω. Κάμια δήλωση? Είστε από τον Αντένα. Όχι, από τον Α. Δεν δίνω συνεντεύξεις στον Α. Είμαι η Τζορτζίνα και κάνω vlog. Μιου. Τέλος πάντων, μόλις φτάσαμε Κατερίνη. Εδώ πέρα έχουμε μία καφετζού. Έτοιμη η καφέδα σας, κυρία. Κάνε την ώρα. Ακόμα λιμινές με υπηρέτη. Θα σας φτιάξω το καφέ σας. Ορίστε. Φραπέ στο χέρι, χτυπημένο. Χτυπημένο με πυρούνι παρακαλώ, γιατί δεν Α, με πυρούνι. Σερβίραμε. Το τασάκι τι, κυρία μου? Τι είσαι? Ντάις είσαι. Ευχαριστώ, κυρία μου. Τι κάνεις? Ασέφη μου, κυρία. Λοιπόν, μόλις τέλειωσα τα γυρίσματα για τα reels μου. Αυτό θα μπει στο YouTube, οπότε πρόσεχε πως μιλάς. Εδώ είναι αυτός ο βιντεογράφος μου, ο οποίος έτρωγε κρουασάν και δεν ξέρω αν έχει ακόμα και στα μουσια του. Παίζε καφρούτα. Παίζε καφρούτα. Παίζε καφρούτα. Τώρα. Άγγελε! Παίζε καφρούτα. Παίζε καφρούτα. Άγγελε, κάνω βίντεο. Το αγόρι μου, με το αγόρι της Συριάννας. Μου διάσα νομίζω να ξέρεις. Λοιπόν, έχουμε έρθει στη φύση. Παίρνουμε οξυγόνο Και τούμπες. και τούμπες. Πάνε τα ντάγκς. Ωραία. Πολύ ωραία. Φύση, επιτέλους. Πέρα την πλάκα, όπα, εδώ πέρα αναπνέεις πάρα πολύ καθαρό αέρα. Τι να πεις. Κάτι τέτοιο μόνο είναι το περιβάλλον εδώ πέρα. Είμαστε σαν το Μίτσο... σαν το... σαν το Μαρδονάκι εννοούσα ρε μαλάκα. Between.